Γεια σας παιδιά, Legend εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft ξανά. Όπως σας έχω πει ότι θα κάνω διάφορα σπίτια σε αυτόν εδώ το συγκεκριμένο κόσμο. Έχω κάνει ήδη ένα το τρελό σπίτι, δεν το έχω ονομάσει ακριβώς ακόμα. Και τώρα όπως είδατε και στον τίτλο θα κάνουμε με αυτά τα 7 ναι, με αυτά τα 7 randoms blocks ένα σπίτι. Είναι 4 καλά και 3 όχι τόσο καλά. Και εμείς συνολικά πάρουμε 4 από τα 7. Και ότι μας τυχαίνει, μας τύχει το ίδιο το πατάμε. Λοιπόν, πρώτο gravel, δεύτερο bookshelf, πάλι bookshelf, τρίτο αυτό, τέταρτο βαρέλι και έμεινε η πόρτα. Πέτρα, crafting table. Βασικά να το κάνω εδώ. Και η πόρτα από. Οκ, εντάξει, κάτι μπορώ να κάνω με αυτά. Έχω σκεφτεί ήδη κάτι. Ένα, 2, 3, 4, 5. Όχι. Ωραία. Τώρα θα βάλουμε αυτό. Ένα, 2, 3, 4, 5. Ωραία, και εδώ πρέπει να βάλω αυτό. Εκεί παιδιά, δεν θα κάνω αρχικά ένα μεγάλο σπίτι. Ναι. Και ξανά το ίδιο ένα λεπτάκι. Οκ παιδιά, τσέχαμε αυτό από όλες τις πλευρές. Και τώρα μπορείτε να κάνουμε αυτό. Όχι, αυτό. Και απλώς παιδιά θα είναι ένα κενό, δεν είναι εύκολο να βάλουμε πόρτα. Εκτός και να κάνουμε το εξής. Πάλι δεν μου φτάνει το λέλα. Και τώρα για το αυτή πρέπει να βάλουμε αυτά. Οκ παιδιά, συνεχίζουμε το κάλυψα. Παιδιά τώρα τους επιτρέπεται να πάρουμε επειδή είναι για αυτό το μέρος. Και τώρα θα κάνουμε το εξής. Όχι. Ωραία, είναι αυτό κατά κάποιο τρόπο. Και το ίδιο αλλά με διαφορετική σειρά θα είναι από εδώ. Και ωραία. Ξέρετε κάτι θα μου μας. Πώς θα είναι, άμα το βάλω έτσι.
το δίνω τώρα, θα κρατήσω και παιδιά. Και παιδιά, αυτό ήταν το μικρό μας βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε πατήστε like και από μένα bye bye guys, θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.